guys! Καλώς ήρθατε σε άλλο μου ένα βίντεο και σήμερα παίξουμε ένα παιχνίδι με τα maximum, πώς λέγεται, αλλά το έχω παίξει πάρα πολύ. Εδώ πρέπει να κοιτάω, εδώ, όχι εδώ, εδώ, όχι στον παίχτη μου, εδώ, ωραία, και στον παίχτη μου. Ναι, κάντε subscribe, like, comment, share για να το στείλω στους φίλους σας και πάμε να αρχίσουμε. Αυτή είναι η αμαξάρα μου, όχι εντάξει. Άμα ήταν τόσο καλό το αμάξι. Παπα. Έχει γούστο. Δεν μπορώ να μπω. Πά και εγώ. Μπορώ να μπω. Γιατί δεν μπήκε σε private server να μην κολλάει. Λοιπόν παιδιά, μπήκα μέσα. Μισό να βγω. Λοιπόν παιδιά, δεν μπορώ να βγω. Και ξανά. Οπαλακιά. Γιατί μπήκα σε πολλά του. Τι αμάξια έχουν οι άλλοι, εντάξει, τέλος πάντων. Και παιδιά, εδώ είναι και η αδελφή μου. Οπότε θα την ψιλοακούτε καμιά φορά. Να, μόλις γέλασα. Όπα! Αυτό δεν το δείτε, κανονικά είμαι ο καλύτερος οδηγός. Ούτε αυτό, εγώ. Είπα θέλω το αμάξι, δεν φταίει ο Γιώργος. Drift! Όχι, δεν είναι drift. Όπα, Πανάγια. Λίγο πίσω. Ωραία, πήγαμε. Σταμάτα με, ποιος σταματάς? Με το space. Τι? Τι? Ω Παναγία μου. Κάτι μου δίνει χαδομάρες, παιδιά, η αδελφή μου. Ξέρετε. Εδώ είμαστε. Παιδιά, νομίζω. Οπα. Invite all. Νομίζω δεν πάει, παιδιά, οπότε πάμε μόνοι μας να τρέξουμε έτσι. Χαλαρουάτα. Παιδιά, τώρα με δείτε πόσο καλός είμαι. Ξέρω κατρίφτα άμα θέλετε. Σας κάνω ένα μισό λεπτό. Βλέπετε, τα γκάδια έχω. Σε μια στροφή θα κάνω μπάντα, δείτε εδώ. Που ανοίχτηκα πολύ. Κύριος, έφυγα. Και αντίος. Για το μεταξύ δεν έχω πάει ποτέ από αυτόν τον δρόμο. Ποτέ. Πρώτη φορά. Μου φύγε λίγο. Μπορεί να πω βασικά πολύ. Αλλά καλή στροφή. Που όπα κατηφόρα. Μαν παιδιά, πάμε με 200. Πατσέ 200. Παιδιά, πατσέ 200. Μπράβο Γιώργο. Ξέρω τώρα παιδιά που θα το βλέπετε εσείς. Παιδιά, θα κολλάει λίγο νομίζω. Αλλά είναι τέλειο. Κοιτάξτε. Κακή. Οπαλάκια. Παιδιά, εύχομαι να ξαναπαίξω με τους φίλους μου. Να κάνω βιντεάκια μπόλικα. Να έχετε παιδιά. Ψάχνω τώρα ψιλοειδές. Μπορεί να κάνω και με την αδελφή μου άμα θέλει να κάνουμε. Εγώ θέλω, του έχω πει και βιντεάκι να κάνουμε. Αλλά ο αδελφός μου δεν θέλει γιατί του αρέσει το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ναι, το blocks. Και του έχω πει, τουλάχιστον το κάνουμε γιατί
κάποια άτομα από το κανάλι. Όπα, παιδιά, πάτησα για δεξιά στροφή και έφυγε αριστερά. Κάποια άτομα από το κανάλι μου έχουν ζητήσει στο Instagram. Με ακολουθάνε πολύ λίγα άτομα. Από το YouTube εννοώ. Στο Instagram. Και παιδιά πάντως, Και μου το έχουν ζητήσει. κάντε λίγο subscribe, λίγα. Λοιπόν, εσείς Καλά τι παιδιά, άλλα? εντάξει. Κλασική οικογένεια. Εδώ μέσα είμαστε οικογενειακές ιστορίες. Κυριολεκτικά. Κλασικά γονείς μας ψιλοτσακώνονται, όπως ακούτε. Συζητάνε. Έτσι το λένε. Συζητάνε. Έτσι μας το λένε. Συζητάνε. Βασικά ναι. Βασικά όχι. Συζητάνε απλά. Πας μας. Πράγματα. Λοιπόν, για που λέγατε, εγώ έχω ζητήσει από τον Γιώργο. Μιλά λίγο μια πιο μέρα, δυνατά. Ναι, άμα είναι μια μέρα, να παίξουμε μαζί στο Bloxburg. Ναι και παιδιά, Αλλά δεν θέλει και δεν ξέρω γιατί δεν μου έχει πει. κάποιος έστειλε για 5 χιλιάρικα. Πω. Την πήρα χαλιά, ο παπ. Όχι να μην φύγω. Καλή στροφή. Βαλντίνη είσαι, να φύγω. Να φύγω μες στη θάλασσα. Ναι. Πήγα τόσο γρήγορα παιδιά. Άντε παιδιά, δείτε με. Όχι, όπα. Κολλάω πάντες. Δείτε με τώρα, θα κάνω πάντες. Μισό παιδιά κάνω ένα reset, γιατί δεν σε πάει πολύ καλά. Μπορεί σήμερα να έρθει και άλλο βίντεο. Αυτό δεν το ξέρω. Μπορεί να έρθει, μπορεί και όχι, μπορεί και να. Ανάλογα τις μέρες. Καλά εντάξει, Σαββατό είναι. Καλό Σαββατοκύριακο. Όσοι πάτε σχολείο. Έχει τελειώσει ήδη το Σάββατο. Έρχεται Κυριακή. Όχι, γιατί μου το θύμισες. Λοιπόν, Παιδιά, εντάξει, τουλάχιστον σε λίγες μέρες έχουμε Πάσχα. ναι, οπότε Τα εντάξει. σχολεία λίγο. Με λίγα λόγια, καθόμαστε και ράζουμε. Ήσαν πολλά βιντεάκια. Και διάφορες ιδέες έχουν περάσει από το μυαλό μου. Και εμένα μου έχουν Από περάσει. έναν YouTuber σχετικό, Παιδιά. ξέρεις ποιον Βαλεντίν. Ναι. Παιδιά, εγώ θέλω full να κάνουμε αυτό το βιντεάκι με μια μέρα τη ζωή μας στο Bloxburg, αλλά ο Γιώργος δεν θέλει καθόλου. Και του λέω το έχουν ζητήσει ναι. κάποια άτομα από το δικό μου κανάλι. Από το δικό σου. Να κάνουμε μαζί όμως, μόνη μου το έχω κάνει στο Brookhaven. αλλά Να δεν θυμίσω πήγα. ότι η δική σου είναι πιο μεγάλη από μένα. Γιώργο, υπάρχουν. Ξέρεις ότι ο κολλητός μου. Ναι, του είπα κάτι υπογραφές εδώ. Ξέρεις ότι ο κολλητός μου. Γιατί σου. Ξέρεις ότι ο κολλητός μου βλέπει Roblox, οπότε κάτσε να το δει, ξέρω εγώ. Ή κάποια άλλα άτομα. Ναι, αλλά μου δεν βλέπει το κανάλι μου. Αλλά. Άμα του πω ότι. Ή άμα βγάλω ανακοίνωση. Οπα, γιατί πάτησε μόνο του drift. Άμα βάλω εγώ. Καλό. Μια φωτογραφία που θα τραβήξουμε σήμερα το βράδυ, μια screenshot με εμάς τους δύο στο Bloxburg. Και εγώ αύριο το πρωί θα βγάλω στο YouTube ανακοίνωση ότι έχει ανεβεί βίντεο στο κανάλι του Γιώργου. Να πάτε να το δείτε, είναι μια μέρα από τη ζωή μας. Παιδιά, το μεταξύ η αδελφή μου το έχει παρατήσει στο κανάλι της. Να το ξέρετε. Δεν ασχολούμαι πλέον. Και έτσι έχω πει να το πάρω εγώ, αλλά λέει όχι. Το σενφλάκι. Θα είμαι εγώ Λάμα. έτσι. Γεια παιδιά. Ήρθε η αδελφή μου τώρα, παιδιά. Κάνε εσύ λίγο, παίξε. Α, ναι, θα παίξω εγώ. Ξέρω τα κουμπιά. Γεια σας παιδιά. Κρύβω την κάμερα γιατί θέλω να φανώ. Γιατί είμαι τρελή. Τι έγινες? Χάρη το πω. Α, ναι. Μη γελάς. Δεν είναι γέλια. Αλήθεια σου λέω.
Δεν ξέρω. Συγγνώμη. Εγώ το άφησα στον πάγκο. Γεια σας παιδιά. Είμαι λίγο τρομακτική, γι' αυτό κλείνω την κάμερα. Και έχω γεμίσει ένα σπιτουράκια. Είμαι λίγο. Αφήστε το. Γι' αυτό δεν τρεβάω τόσο, γιατί δεν είναι το παλιό και δέρμα. Οπότε ναι, τώρα θα το αφήσω. Όσοι με κοροϊδέψετε, υγεία, δεν πειράζει. Παιδιά, λοιπόν, ακούστε με. Θέλω να πω μια Βαλεντίνη. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ακούστε, κάτι άσχετο. Γι' αυτό που μου είπε ο Γιώργος. Αλλά θα ήθελα εσείς από μόνοι σας να μου γράψετε, γιατί εγώ έχω κόλλημα με την Ασία γενικώς και την Κορέα, από ό,τι έχετε καταλάβει. Και από την τελευταία φορά που έχετε δει στο κανάλι μου έχω γράψει ότι πλέον θα κάνω μόνο K-pop dance, οπότε καταλαβαίνετε ότι είμαι κολλημένη με Κορέα, Ιαπωνία και Κίνα. Εσάς σας αρέσει το σούσι από περιέργεια? Ναι, παρακαλώ, εγώ είμαι η Σούση. Σούζι εννοείς? Όχι, όχι. Σούζι. Εγώ είπα για το σούσι, το φαγητό. Ναι, όχι, όχι. Σούζι. Σούσι. Σούζι. Σούσι. Σούζι. Σούσι. Σούζι. Λοιπόν, χίλια συγγνώμη γι' αυτό. Και ναι, αυτό. Σούζι. Πάει, κοιμήθηκε. Λοιπόν, βλέπετε πόσο χάλια είναι. Κοιτάξτε, μπορεί να με κοροϊδεύετε για το μαλλί, αλλά αύριο που θα το βγάλω Όπα, θα μου γίνει όλο μπούκλα. Γεια σου. Οπότε ναι, γι' αυτό το κάνω. Κάτσε. Η Σούζι, γιατί τη σκότωσες? Ποια ώρα? Κοιμήθηκε η Σούζι. Αυτή την πυροβόληση είναι να παίξω. Όχι, εγώ απλώς της έκανα αυτό και κοιμήθηκε. Ναι, και πήγε λίγο στα πουλάκια. Πας καλά. Αυτή ήταν η καμεραμάν μου. Δεν με νοιάζει. Εγώ της είπα ότι μου αρέσει το σούσι. Και αυτή συνέχιζε να λέει ότι έκανα λάθος το όνομα και ότι ήταν Σούζι. Αφού έτσι λέγεται, Σούζι. Ναι, όμως εγώ έλεγα το φαγητό το σούσι. Τι ανακατεύεται η κάμερα μάν σου? Είσαι και εσύ βούρ. Τώρα την πήραν τα αστεράκια, δεν με νοιάζει. Αντίο. Τι πες μωρή, ποια πήρε? Σε παρακαλώ, μια Ποια πήρε? Πες, είμαι καμεραμάν. Είμαι καμεραμάν. Και εμένα τι με αφορά αυτό? Είμαι Σούζι. Είναι το κανάλι του αδερφού μου. Σούζι, no Σούζι. No Σούζι. Σούζι. Λοιπόν. Παιδιά, έχει λιποθυμίσει. Δεν με αφορά. Έχουμε εδώ πέρα και το αδερφού μου, το οποίο είναι dead. Γιατί θέλει να το... Ξαναγύρισα. Είμαι Σούζι. Όχι Σούζι. Σούσι. Λοιπόν, κοιτάξτε. Είναι dead. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως, αυτό με το πληκτρολόγιο... Τι είναι ξανά? Έφαγε ξανά μπουκέτα. Ναι. Μου αρέσει το πληκτρολόγιο του αδερφού μου. Παιδιά, από τον Άγιο Βασίλη, μόνο δεν ξέρω πόσα λεφτά. Λες να το πάρω κι εγώ. Αλλά όχι, θέλω να πάρω κάτι από BTS, Stray Kids ή Enhypen ή TXT. So, ακούω κι άλλους, αλλά ακούω μόνο boy groups. Παιδιά, αυτό είναι και... Εγώ παιδιά θα ήθελα πάντως να αγόρασα ένα υπολογιστή για να παίζω και Fortnite με εσάς. Με συγχωρείς λίγο. Εντάξει, τώρα είναι σίγουρα να κρύβει Σούζι. Ναι. Εντάξει, μου άρεσε να πάρω καινούργια κάμερα μου. Θα πάρω σένα. Ναι. Εμείς, θέλω να σας πω εγώ προσωπικά, σαν Βαλεντίνη, ότι έχω γράψει και στο κανάλι μου το όνομα του Roblox μου και όσα άτομα θέλετε να μπαίνετε. Με σκοίες, μιλάω του. Οπότε ναι, καταλαβαίνετε. Και ναι.
Οπότε ναι, και γράψτε μου στα σχόλια, σας αρέσει K-pop. Γιατί εγώ τη λατρεύω, είναι το καλύτερο. Και όσα κορίτσια ή αγόρια ακούτε K-pop, πείτε μου ποιο group σας αρέσει και idol. Κάτι ασχετό. Νομίζω ότι το όνομα Μίτσος είναι λίγο ξεχασμένο. Δηλαδή, και τον Μπάμπη. Έλα, ποιος φώναξε το Και τον όνομά μου. Μπάμπη στο Τάκη στο Μάκης. Ποιος φώναξε το όνομά μου. Μίτσο 2. Α, να, ένας Μίτσος. Λοιπόν, Τι βάρες, εγώ είμαι εδώ δεύτερος δεν είμαι κάμεραμαν. καθόλου καλή. Φιλός. Εγώ είμαι κάμεραμαν. Μετά από τη Σούζη. Από ό,τι έμαθα πέσανε η Σούζη. Την πήγα στα αστεράκια, είπαμε. Δεν σκοτώθηκε η Σούζη, είναι μια χαρά κοπελίτσα, ζει. Και βασιλεύει. Έχει παντρευτεί έναν πλούσιο βασιλιά. Φιλός, εγώ είμαι Μίτσος. Μπράβο. Είμαι ο Μίτσος. Το δεύτερο μου όνομα είναι Μπαμπίνος. Μπαμπούλας. Είσαι. Μπαμπούλας ΑΕ. Οπότε ας το λίγο τώρα εγώ να κάνω το βίντεο. Μου είπε ο παιδιά. Γιώργος να έρθω να κάνω το Και βίντεο. πάνω φωνάξω το Γιώργο για να μπει στη θέση μου, γιατί Εμένα είπε. αρκετά έχω παίξει. Και πάμε. Έλα Γιώργο. Έλα. Έπαιξε αρκετά. Πείτε μου άμα... Ωπα ρε, πήρες πολύ καλά λεφτά. Όντως. Ναι. Κοιτάξτε. Σκότωσες και το Μίτσο. Ναι. Και τον Μπάμπη. Το πήγα στα αστεράκια, ναι. Ο Μπάμπης Λοιπόν, λέει... κάτι άσχετο, πρωτού φύγω. Λοιπόν, όσοι θέλετε να ακούσετε K-pop, ακούστε. Γράψτε απλώς K-pop και θα το βρείτε. Και κάτι ακόμα. Αυτό το παιχνίδι το έπαιζα. Αλλά το έχω ξεχασμένο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται και τις προάλλες το έψαχνα. Τώρα θα ρωτήσω τον Γιώργο πώς λέγεται. Για να πω κι εγώ. Ίσως, άμα θέλει. Οπότε ναι. Έλα, Βαλεντίνη. Σήκω τώρα. Άμα χρειαστεί Βλέπουμε να πας να κάνεις βίντεο στο κανάλι σου. Να πεις να πάρεις το τάμπλετ μου και να κάνεις βίντεο. Όχι από το δικό μου. Γεια σου παιδιά, ξανάρθα. Α, παιδιά. Δεν σας έδειξα τα μαλλιά του Μπάμπη. Επειδή τα βγάλε. Λοιπόν, Και τα μαλλιά της τα μαλλιά Σούζη. του Μπάμπη έμπαιναν έτσι. Τώρα όμως πέσανε. Δεν είμαι εγώ Μπάμπης. Σούζη. Και η Σούζη. Που αυτοί όμως έχουν πεθάνει, αλλά τους πήρα τα Τα μαλλιά. αστεράκια πήγανε. Πέσαναν. Στα αστεράκια πήγανε. Πέσαναν. Τώρα είναι... Τώρα είναι νεκρή και η κάμεραμαν. Εγώ είμαι εδώ. Τι είπες? Τι είπα. Γιατί είμαι αδερφή σου. Άμα θέλει. Ναι. Εγώ θα ξεχάσω την αδελφή μου. Πας καλά. Παιδιά. Όπα. Όπα φίλος. Κλείσε την πόρτα. Παιδιά. Βαλεντίνη. Ναι. Τι πάτησες και οδηγάει έτσι στο μάξι μου. Τι πάτησα. Κάτι τώρα πάτησες, αλλά... Δεν πάτησα τίποτα. Εγώ έτσι όπως σου οδήγες έτσι οδηγάω. Λοιπόν, παιδιά, μισό λεπτό. Βγάζουμε αυτό, το USB και το ξανά. Όπα, η κάμερα. Όπα, τίντι. Οπαλάκια. Όπα, Πες θα το μου σβάμει και κάνω τρίψα. Είσαι. Δεν κεφάλαια. What the sigma. Παιδιά, πάμε να βρούμε την Ελλάδα. Παιδιά, όσοι θέλετε να παίξετε αυτό Οπα. που σας έλεγα με το Bloxburg, μπορώ να μιλήσω. Με αφήνεις Οπα. και το απαγορεύεται. Πες. Ωραία, λοιπόν παιδιά, όσοι θέλετε να παίξετε Bloxburg, anyways, όσοι θέλετε να Κάναμε παίξετε το Bloxburg, παλιά, συγγνώμη, έκανε 25 Robux, εγώ το είχα πάρει τότε με Robux, αλλά τώρα είναι free. Για όσους λοιπόν δεν το ξέρετε το παιχνίδι και θέλετε να το παίξετε, μπορείτε να το παίξετε. Είναι εντελώς free.
μπορείτε να φτιάξετε σπίτια, να κάνετε ό,τι κάνανε και με τα Robux. Ω, Απλώς, ναι, καταλάβετε. τίποτα παιδιά εδώ πέρα. Γιατί Μπήκα- τι γράφεις, Τι. τι κάνεις. Μπαίνω στο κανάλι μου για να γράψει το όνομά μου να με κάνετε friend. Oh my god, what. Δεν σίγουρα. Μπράβο, τι βιντεάκι είναι αυτά, οκ. Αναρτήσεις, πάμε λίγο να δούμε εδώ τα stats. 8.000 προβολές, 63 σχόλια, 11 κοινοποίησεις. Σε ευχαριστώ. Dubai Cake. Ναι. Γιατί με βλέπουν 45-54. Όχι. Οκ. Κλασικά άντρες και φίλοι. Πιο πολλοί άντρες. Ο Πάπα, σε βλέπουμε και από εξωτερικό, για πάμε λίγο. Ναι, δεν το ξέρεις. Μου έχουν στείλει Ιαπωνία. 1% Ιαπωνία Να και λιποθυμίσω, Μεξικό. Να λιποθυμίσω, να πέσω. Ξερωθώ. Αλλά δεν σου είπα. Στις φωτογραφιές μου μου είχαν στείλει κάτι Άγγλοι μηνύματα. Ναι, μου το έχεις δείξει και στο μετέφρασα. Oh. Δεν έχει να αλλάξει κάτι. Αναρτήσεις. Οπα. Όχι. Ο Γιώργος έχει κολλήσει. Oh. Μου κάνεις μια... Α, Oh, μια ανάρτηση sorry. λέει. Είναι στα αγγλικά. Το ξέρω. Ναι. Roblox. Name. Τέλος πάντων. Roblox name. Σύνα. 1908 HD. Ανάρτηση. Οπ, ανάρτηση. Θες να ρεμείς. Όπα, παιδιά. Βιντεάκια μαζί σας. 9 έχουν ψηφίσει. 6 σχόλια. Με εμάς, BC. Oh my god. Οι άλλοι με ξέρουν. Μπραχ. Ναι, παιδιά, αυτά βλέπω πριν. Oh. Ωραία. Πάμε να βρούμε ένα βίντεο με μηνύματα. Τον Μίκο έχει 2 μηνύματα. That's cricket. Τι σημαίνει αυτό? Πω, με αυτό είναι cricket. Bro that and Miko that potato chip. Α, φίλε, αυτό δεν είναι Ο Μίκο. είναι πατατάκι. Ωραία. Potato chip. Ωραία, εσύ φίλος ο Goofy Goober Danboot Ας πριν να το πω κάτι στα από αγγλικά, γιατί 5 δεν το κατάλαβα. μήνες. Ακούστε με λοιπόν. Προκαλώ αυτό να το γραφήσει στον Μίκο να δω και να μου το στείλει. Να δούμε πόσο καλά θα το κάνει. Θες να το πεις στα αγγλικά. Όχι. Αφού βλέπει το κανάλι, τον Ναι, όμως είναι προκαλώ. Άγγλος. Δεν θα Πες το στα καταλάβει. αγγλικά. Όχι, να το πεις εσύ. Πώς, Πες. πώς I λέγουμε? dare you I dare you to draw Miko. to, Draw Miko. to draw Μίκο. Σε προκαλώ ρε. I dare you. Και άμα το κάνεις σαν πατάτα που λες εσύ, άμα κάνεις μια potato chip, Πατατάκι σημαίνει. άμα κάνεις ένα πατάκι μπρο, Είσαι εσύ. are you respect, επειδή είσαι Are you πατατάκι. respect. Respect. Ξέρεις σημαίνει respect. Ναι, ξέρω. Τι. Μπράβο. Όχι.
Κάπως. Όχι ακριβώς όμως. Ενώ μπράβο. Σεβασμό, κάτι τέτοιο. Όχι, παίρνεις το σεβασμό μου. Άμα το κάνει σε πατατάκι. Ναι. Άμα το κάνει κανονικό μήκο, όχι σαν πατατάκι. Άμα το κάνει κανονικό θα φάξει. Θέλω να κάνουμε τέτοια ώρα. Κοίτα, άμα δεν το κάνει όμως καλύτερα από εμένα, Τώρα τι δείχνεις. Είπες να παίξεις Roblox. Γιατί το ανακατεύεις όλα. θα ανακατεύω για να δείξω παιδιά πώς κάνω και comments, πώς τα βλέπω. Σιγά. Brawl Stars After Drugs. Οκ, κατάλαβα τι σημαίνει. Ξέρω. τι? Μετά από τα ποτά. Όχι. Ναι, Όχι. όταν είναι μεσημένη. Got that. Ούτε. Οκ. Σου είπα. Ο Τσιλό μίστη. Αλλά παιδιά Να του γράψω έχω, εγώ στα αγγλικά. του έχω βάλει καρδούλα επειδή είπε nice job. Να του γράψω. Και εγώ. του. Και εγώ. Τι? Λέει καλή δουλειά, by the way. Τέλος πάντων. Να του γράψω εγώ στα αγγλικά. Τι να του γράψει. Του γράψει. Αυτό το στείλε πριν 6 μήνες. Γράφτο. Πώς θα Να το του δει. γράψει στα αγγλικά. Αυτός το βλέπει. Γιατί παρακολουθεί. Παιδιά, άμα δείτε ένα βίντεο και ένας μου έχει στείλει. Βασικά όχι και ένας, μία. Song tutorial. Μπραχ. Εδώ μετά από 50. 2 μηνύματα. Οπα ρε μπρο, εγώ δεν τα έχω δει αυτά. Εγώ- Ναι, μόνο που δεν έχω ξανθιά μαλλιά, αλλά. Δεν έχει ξανθά, όχι ξανθά. Βαλεντίνο, κοίτα η άλλη του μου στείλει μπρο. Τελεία. Η Sia from Club. Σύμφωνο plus. Κάτσε να μην είναι καμιά Ιαπωνέζα. Γιατί η αδελφή μου έχει κόλλημα. Νομίζω είναι από τη Silit. Να λιποθυμίσω. Μπορεί όμως να μην είναι αυτή. Από τη Silit παίζει να είναι. Είναι και η Pop Idol σίγουρα παίζει να είναι από τη Silit. Μπορεί να μην είναι αυτή η φάτσα της. Και απλά να της αρέσει και να έχει. Αγόρι μου το ξέρω. Από τη Silit δεν λέγεται καμία Ασία. Όχι, έχω μια διάσημη στα μηνύματά μου. Δεν είναι διάσημη. Απλώς έχει κάποιο K-pop idol. Η αδελφή μου έχει και κόλλημα με K-pop idol. Ναι. Μια χαρά. Μπορώ να το δείξω. Επιτρέπετε. Όχι, γιατί είναι μόνο αγόρια. Καλά, όχι μόνο. Είναι αγόρια αυτό που θέλω να σου δείξω. Είναι και κορίτσια. Ναι, εντάξει, μπορείς. Στο επιτρέπω. Ευχαριστώ. Με δικιά σου. Καλά, παιδιά. Όσοι θυμάστε τον Τζόνι από το Fortnite, με έχει στείλει. Ουι, Κάποιοι μου λέτε ότι. Λοιπόν, θα σας πω εγώ ποιος είναι κολλημένος με την K-pop. Ορίστε η Enhypen. Με βρίζει. Τα παιδιά δεν τους ξέρουν. Τους είπα να ψάξουν K-pop. Τους το είπα. Μη ψάξετε. Ψάξτε, θα σας αρέσει. Παιδιά, το έχει πει και ένας Έλληνας ότι η K-pop σε παίρνει. Εντωμεταξύ, παιδιά, εδώ έχω και αυτά εδώ. Υπογραφές από DK Wins και Κωνσταντίνα. Το πάνω δεν πρόλαβα, μόνο φωτογραφία. Κρίμα. Ναι, γιατί είχε δουλειά άνθρωπος. Είχε πάρα πολλά ακόμα άτομα. Παιδιά, ήτανε μια ώρα περιμέναμε εκεί. Την ώρα ήταν πάρα πολύ. Ναι, ήταν στο. Πού λέγεται. Πού είχαμε πάει. Ήταν στο. Στο Στην Παιανία. Παιανία. Στο Χριστουγεννιάτικο. Ήταν τέλεια. Και η αδελφή μου έχει πάρει ένα μπρελό της Κωνσταντίνας και το έχει υπογράψει κιόλας η Κωνσταντίνα πάνω. Δείξτε τα παιδιά. Μπορεί και να μην φαίνεται γιατί τώρα το πλήσιμο κάποιες φορές έχει φύγει, αλλά εγώ το βλέπω. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι. Δώστε μου λεπτό να ανοίξω να σας δείξω. Στο παιδιά, και εγώ έχω πάρει ένα μπρελόκ. Λοιπόν, κοιτάξτε. Τσεκάρτε. Αυτό εδώ πέρα έχω πάρει. Εντάξει, κάτι απλό. Πού είναι η υπογραφή. Απλώς εδώ πέρα είναι η υπογραφή. Φαίνεται εδώ πέρα λίγο το μπλε λογικά. Κοίτα, Οπότε ναι. παιδιά, εγώ έχω πάρει κάτι. Εν τω μεταξύ, The Boss. Βαλτίνη, μίλα λίγο στα παιδιά. Hello darkness, my friend. Friend.
Never will see you again. Never gonna see you again. Like, αυτό λέει. Τι χάνουμε. Να το παιδιά, το βρήκα. Τέλος. Οκ, κάτι έπεσε. Υγεία πάνω απ' όλα, παιδιά. Friend. Να το. Αλεκούν. Slay. Δεν μου χωράει ακόμη. Μπρ. Παιδιά, μας πω ούτε εμένα χωράει. Πρέπει να είναι το αφεντικό της Κωνσταντίνας, γι' αυτό. Αφεντικό. Άντε, παιδιά. Τα λέμε σε άλλο ένα βιντεάκι. Bye. Καληνύχτα.